Λοιπόν, κυρία μου, τι κάνετε? Έχουμε να τα Καλά είμαι. πούμε πολύ καιρό. Θα τον βγάλουμε και το μπρο στην κάμερα, έτσι, να τον πετάμε που και που. Ναι. Απλά προσοχή γιατί, ναι, βεβαίω, εδώ μαζί σα είμαι. Απλά έχει το νου σου όταν γυρνά στην κάμερα, επειδή εγώ καπνίζω. Μην βγει το τσιγάρο, τώρα είναι κρίμα να το ρίξουμε. Εκτός αν ο Σερ σε βάρει σε παραθυράκι πάνω. Κάθριν, σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα θέμα που είναι ιδιαίτερο, αλλά νομίζω ότι το έχει πιάσει στο στόμα της όλη σχεδόν η Ελλάδα. Να μην σου πω, θα μιλήσουμε εδώ για μας. Η λέξη μαγεία, αν υπάρχουν μάγια, αν ισχύουν, αν δεν ισχύουν. Βέβαια, θα πρέπει να τονίσουμε εδώ, και δεν νομίζω να κάνω λάθος, ότι και η Εκκλησία παραδέχεται τα μάγια. Έτσι. Ναι, ναι. Γι' αυτό έχουμε και τον Άγιο Κυπριανό, ο οποίος είναι ο κατεξοχήν Άγιος, που είναι συνδεδεμένος με αυτή την κατάσταση, γιατί προϋπήρχε ως μάγος. Τα λέω καλά. Ναι, ναι, πολύ σωστά. Λοιπόν, άρα θα πιάσουμε αυτό το θεματάκι, να δούμε πώς θα το αναλύσεις και μετά το έχουμε συνεννοηθεί και το πρότεινες, θα μιλήσουμε για το εκτόπλασμα και για ένα πείραμα που έγινε προς το τέλος του 19ου αιώνα μέσω ενός... Ναι, με. Εκτός αν θες να πιάσουμε το εκτόπλασμα πρώτα και μετά να Ναι, πούμε στη μαγεία. ωραία, δεν έχω πρόβλημα. Για να το λες εσύ, Ωραία. επειδή κάνεις, να το τονίσουμε και αυτό, επειδή κάνεις live εκπομπές και στο YouTube, ταυτόχρονα και στο TikTok, άρα εμέσως πλην σαφώς κάνεις και σκηνοθεσία. Εσύ ή μαζί με το Στέλιο, Μαζί. οπότε αυτό είναι, εντάξει. Οπότε, για να τον δείχνεις όμως το Στέλιο, σε αυτή την περίπτωση, ξέρεις τι υποψιάζομαι? Ότι τραβάει το μεγαλύτερο λούκι. Οπότε λες, ας τον δείξω και λίγο έτσι για να τον έχω σε... Γιατί με μεγάλη ευκολία γύρισε στην κάμερα και λες μαζί. Εγώ όταν ακούω Στέλιο μαζί από μια γυναίκα, σημαίνει ότι το κάνεις όλο μόνος σου σχεδόν και εκείνη μετά λέει μαζί. Λέω εγώ τώρα έτσι και καμιά ιστορία να περάσει η ώρα. Άρα θέλεις σκηνοθετικά να ξεκινήσουμε από το εκτόπλασμα. Ναι, γιατί έχει και πολλά να πει και ο Στέλιος πάνω σε αυτό. Ωραία. Γιατί άμα τα λέγαμε μετά δεν θα έλεγε ο Στέλιος. Όχι, θα έλεγε. Απλά να το πιάσουμε, να πάμε λίγο στα πιο light και μετά να πάμε στα heavy. Ας ξεκινήσουμε με τα ελαφριά και μετά να πάμε στα βαριά. Ωραία σκηνοθεσία είναι αυτή. Έτσι κλιμακώνεται και το ενδιαφέρον του κοινού. Έχεις γίνει τηλεπερσόνα εσύ, μου αρέσεις, οκ. Ωραία λοιπόν, οπότε θα πρέπει να πεις λίγο, μάλλον πιάστο εσύ. Θα ξεκινήσω το τι είναι ακριβώς το εκτόπλασμα και επιστημονικά και πνευματικά, από πού ξεκίνησε, τι πειράματα γίνανε, δηλαδή μια εικόνα, ώστε να καταλάβει ο κόσμος τι είναι το εκτόπλασμα, και έτσι ώστε να μπορέσει και ο Στέλιος, όταν θα αναλύσουμε το θέμα εκτόπλασμα μετά, σε πραγματικότητα, εμείς και εγώ και ο Στέλιος, σε κάποια έρευνα που είχαμε κάνει το 2017, Κάπου 16, εκεί μέσα, 16-17. ήρθαμε αντιμέτωποι με εκτόπλασμα, το οποίο το έπιασε ο Στέλιος. Ωραία, για πάμε πρώτα, κάνει την εισαγωγή. Λοιπόν, τι είναι το εκτόπλασμα? Είναι το εξωτερικό σχετικά άκαμπτο στρώμα χωρίς κόκκους του κυταροπλάσματος που συνήθως διατηρείται ως γέλη αναστρέψιμο αλλά μετατρέψιμο σε κολώδες διάλειμμα. Μια ουσία που διατηρείται για να παράγει την υλοποίηση του πνεύματος και την τηλεκίνηση. Το εκτόπλασμα στον αποκρυφισμό είναι μια μυστηριώδη, συνήθως ανοιχτόχρωμη, παχύρευστη ουσία που λέγεται ότι αποπνέει από το σώμα ενός πνευματιστή. Πνευματιστής ίσον κάποιος που κάνει seance, κάποιος ενδιάμεσος που υπάρχουν τα physical mediums, έτσι. Η ενδιάμεση που είναι η σωματική ενδιάμεση. Υπάρχουν οι ενδιάμεσοι που έρχονται σε επαφή με τον άειλο κόσμο και μιλάνε και υπάρχουν οι ενδιάμεσοι που αφήνουν τις ψυχές να μιλήσουν μέσα από αυτούς ή τις οντότητες. Λοιπόν, και είναι συνήθως ανοιχτόχρωμη παχύρευστη ουσία που λέγεται ότι αποπνέει από το σώμα ενός πνευματιστή μέτρια σε έκσταση και μπορεί στη συνέχεια να πάρει το σχήμα ενός προσώπου, ενός χεριού ή πλήρως
ενός σώματος. Είναι συνήθως ορατό μόνο στη σκοτεινή ατμόσφαιρα μιας σεάνς. Το εκτόπλασμα λέγεται ότι είναι η ουσία που εμπλέκεται στην υλοποίηση των πνευματικών σωμάτων και η αιώρηση των υλικών αντικειμένων. Συνήθως εξηγείται από τη σταδιακή συσσόρευση στυλών του εκτοπλάσματος κάτω από τα αντικείμενα. Στο τέλος μιας συνεδρίας, ένα σεάνς δηλαδή, το εκτόπλασμα εξαφανίζεται, υποτίθεται ότι επιστρέφει στο σώμα του ενδιάμεσου. Δηλαδή βγαίνει από το σώμα του ενδιάμεσου και ξαναεπιστρέφει. Και όταν γίνεται αυτό, δηλαδή αν ένας άνθρωπος είναι πολύ παχής, ξαφνικά το σώμα, αυτό που βλέπεις να βγαίνει προς τα έξω, μπορεί να είναι αδύνατο, μπορεί να είναι πιο πολύ παχύ. Δεν έχει σχέση δηλαδή με το σωματικό βάρος του ανθρώπου. Όχι του ανθρώπου που είναι ο ενδιάμεσος. Δηλαδή υπάρχει ένα βίντεο που κάναμε τώρα τελευταία που είχαμε πάει στο σπίτι της Medium με την ομάδα. Περίμενε, θα μας τα πεις και αυτά παρακάτω. Ένα λεπτό. Άρα εγώ τώρα πώς το καταλαβαίνω, έτσι. Γιατί τώρα εσύ έχεις και μια δυσκολία με τη γλώσσα. Έχεις γεννηθεί και έχεις μεγαλώσει στην Αυστραλία, να το πούμε και αυτό, γιατί υπάρχει και κόσμος που σε γνωρίζει για πρώτη φορά. Οπότε είναι λίγο δύσκολο να βρίσκεις τις κατάλληλες συνδέσεις ενοιολογικά από τα αγγλικά στα ελληνικά. Αλλά τι κατάλαβα εγώ μέχρι τώρα. Ότι αυτό είναι λοιπόν μια ουσία, κατά μια έννοια, που απορρέει μέσα από ένα φυσικό σώμα μέσω πλην σαφώς ενός medium και υλοποιείται με τη μορφή, είπες, αυτό μου έκανε λίγο εντύπωση. Μπορεί να υλοποιηθεί ως χέρι, ως ολόκληρο σώμα ή τμήματα ενός σώματος, δηλαδή. Δηλαδή να βγει ξαφνικά να δεις το χέρι να διωγγώνεται, να δεις το πρόσωπο να μεταμορφώνεται. Περίμενε, του ίδιου του υποκειμένου του medium. Δεν έχει σχέση τόσο πολύ όπως το έχουμε συνηθίσει στις ταινίες. Αυτό μια μάζα, συνήθως τη δίνουνε μαύρη, που μοιάζει σαν κόλλα τέλος πάντων. Ναι. Δεν έχει τόσο πολύ σχέση. Δηλαδή, δεν μοιάζει εμείς με αυτό που έχουμε συνηθίσει από τις ταινίες. Όταν πήγαμε και κάναμε έρευνα στο σπίτι της Medium, εγώ έγινα physical medium, έτσι λέγεται στα αγγλικά. Και άλλαξε το πρόσωπό μου, μεταμορφώθηκε και έκανα και αυτόματη γραφή. Μάλιστα. Δεν ήμουν εκεί, είχα φύγει εγώ στα Κατερίνα. Δεν επικοινωνούσε αυτό που ήταν εκεί πέρα, το πνεύμα που ήταν εκεί πέρα. Απλά είχα την αίσθηση ότι αυτό το πείραμα που είχε γίνει με τον Άγγλο, το γιατρό, Ναι. εκεί μιλούσαν για ολοκληρωμένη υλοποίηση ενός σώματος. Δεν κάνω λάθος. Όχι, υπάρχουν και αυτά, γιατί έγινε το 19ο αιώνα προς τον 20ο αιώνα και εκείνη την εποχή κάνανε πολλά πειράματα και δεν ήταν μόνο πειράματα. Φαντάζομαι ότι μαζευόντουσαν, πώς έπαιζες επί τραπέζιο παιχνίδι, μονόπολη που λέει ο λόγος, έτσι. Και στη Γαλλία και στη Γερμανία και στην Αγγλία το κάνανε σαν παιχνίδι. Μαζευόντουσαν, πίνανε, τρώγανε και μετά αποφασίσαν να κάνουν σεάνς. Σεάνς είναι να κάτσεις σε ένα τραπέζι, 10 άτομα, 5 άτομα, 7 άτομα, ο ένας δίπλα στον άλλον να κουμπάει πάνω στο τραπέζι, με κλειστά τα χέρια, έτσι, να κουμπάνε. Άλλοι κρατάγαν τα χέρια τους, ο ένας με τον άλλον, και άλλοι απλά τα κουμπάγανε πάνω στο τραπέζι. Αλλά πρέπει να ήταν κλειστά και όχι ανοιχτά για να φεύγει ενέργεια, κλειστά τα χέρια. Καθόταν το physical medium, ο ενδιάμεσος που θα έρχονταν σε επαφή με τον πνευματικό κόσμο, και το κάνουν πάντα την ίδια μέρα, την ίδια ώρα και με τους ίδιους ανθρώπους, για να συντονίζεται η ενέργεια και το frequency, η συχνότητα. Δηλαδή, ίδιους ανθρώπους, ίδιο medium, ίδιος χώρος. Ίδια μέρα, ίδια ώρα. Μάλιστα. Και το κάνανε σαν παιχνίδι. Ήτανε παιχνίδι εκείνη την εποχή. Βέβαια, επειδή υπήρχαν και πολλοί που έβλεπες να ακούγεται ο χτύπος του, γιατί στο seance όταν κάνανε, δεν ήταν μόνο το εκτόπλασμα που ερχόταν η ψυχή και μίλαγε μέσα από αυτούς ή έβγαινε το εκτόπλασμα προς τα έξω, η μορφή του πνεύματος που επικοινωνούσε εκείνη την ώρα. Όπως έχω γράψει και στο κείμενό μου εδώ, το εκτόπλασμα εμφανίστηκε ως ένας καλός τρόπος για τα medium, έτσι, για να δείξουν στους ανθρώπους ότι αυτά τα πνεύματα υπάρχουν και μπορούν να εκδηλωθούν και σωματικά.
Και ξεκίναγε με χτύπους, να μετακινείται πράγματα, να ακούγονται χτύπη, να αναβοσβήνουν φώτα, να αναβοσβήνουν κεριά. Άλλοι θεωρούσαν ότι ήταν ψεύτικο. Άλλοι θεωρούσαν ότι ήταν αληθινό. Εγώ που το έχω δει με τα μάτια μου, το θεωρώ πάρα πολύ αληθινό. Για μένα, σαν Κατερίνα, έτσι. Άρα έχεις δηλαδή και εσύ, ας πούμε, εμπειρία γύρω από αυτό το θέμα. Μάλιστα. Άρα, έχει κάτι ο Στέλιος να μας πει γύρω από αυτό το εκτόπλασμα και από την εμπειρία τη δική του? Ότι ναι, σε γενικές άκρες το εκτόπλασμα το οποίο λέμε, στην ουσία είναι σαν να προσπαθείς να κάνεις μία φωτοτυπία στην ουσία μιας ενεργειακής σύστασης, να τη συγκεντρώσεις, προσπαθώντας το άϊλο να του δώσεις ύλη. Αυτό γίνεται, η συμπίκνωση ουσιαστικά της ενέργειας, Η οποία ενέργεια απορρέει από το ίδιο το άτομο, έτσι. από τα ίδια τα άτομα. Εγώ θα έλεγα και στον πληθυντικό κιόλας. Δεν είναι υποχρεωτικά μόνο medium. Απλά αυτό που Άρα εμείς δηλαδή λες, Στέλιο, ότι όλο αυτό συμβαίνει γύρω από το ενεργειακό πεδίο που μας διέπει και έχουμε όλοι. Κάποιοι το καλούν έτσι εν είδη ευκολίας, να το πούμε άβρα. Από εκεί προέρχεται δηλαδή αυτό. ουσιαστικά ναι. Λέγεται... Απλά τι γίνεται, ο ένας ψυχικός ενδιάμεσος, απλά επειδή είναι το αντικείμενό του, είναι πιο εξοικειωμένος με το να το δημιουργήσει, με το να το μετατρέψει και γενικότερα και να το αντιληφθεί. Οπότε του είναι απλά πιο εύκολο. Ένας ο οποίος δεν είναι τόσο εξειδικευμένος, όχι ότι δεν μπορεί να το κάνει, απλά θα το κάνει λιγότερο ή πιο δύσκολο. Απλά μπήκε στην κατηγορία, το εκτόπλασμα μπήκε στην κατηγορία της εκτενικής δύναμης. Το οποίο... Εγώ άμα πω ότι κατάλαβα τι είπες, θα πω ψέματα. Εκτενική δύναμη, δηλαδή... Αχ, πώς να το εξηγήσω. Δηλαδή, Επεκταμένη δύναμη. όχι, εκτενικής δύναμης. Έτσι. Το οποίο από τους ψυχικούς ερευνητές προσπαθούσαν να βρούνε μια φυσική εξήγηση, αλλά πιο πολύ ήταν στην ψυχοκίνηση. Ψυχοκίνηση, τηλεκίνηση. Λοιπόν, υπάρχουν δύο διαφορές πάνω σε αυτό. Η τηλεκίνηση είναι όταν μπορεί ένας άνθρωπος με τη δύναμη του μυαλού να κουνήσει ένα αντικείμενο. Η ψυχοκίνηση γίνεται όταν είναι κάποια ψυχή, κάποια οντότητα εκείνη τη στιγμή που κουνάει το αντικείμενο. Δηλαδή, είμαστε σε ένα σεάνς, πες, 4-5 άτομα και αρχίζουν και κουνιούνται πράγματα. Και εκεί πρέπει να βρεις τη διαφορά ποιος το κάνει. Ο άνθρωπος μπορεί να την κάνει και λέγεται τηλεκίνηση ή το κάνουν οι ψυχές που έχουν συσσωρευτεί εκεί πέρα και κάνουν την ψυχοκίνηση. Μάλιστα. Ωραία. Έχουμε κάτι άλλο να συμπληρώσουμε για το εκτόπλασμα? Να προχωρήσουμε στο επόμενο θέμα? Λοιπόν... Όχι, απλά... Πες μας λίγο πριν πάμε λοιπόν στη μαγεία, γιατί σε διέκοψα πριν. Είπες προηγουμένως ότι είχατε συναντηθεί, δεν θυμάμαι πού, με την ομάδα Hunger Nights όλοι μαζί και κάνατε... Είχαμε πάει τώρα με την ομάδα, είμαστε στην ομάδα, εμείς με το Στέλιο, στην ομάδα των Hunger Nights, και είχαμε πάει στο σπίτι της Medium. Και κάναμε εκεί έρευνα και εκεί έκανα το καναλάρισμα, γιατί καναλάρισμα λέγεται αυτό. Γίνομαι κανάλι. Ναι. Και είχα πάρει ένα αντικείμενο, αυτό λέγεται ψυχομετρία. Είχα πάρει ένα αντικείμενο της γυναίκας που έμενε σε αυτό το σπίτι, της medium, γιατί medium ήτανε, και μέσω από την ψυχομετρία έκλεισα τα μάτια μου και ταυτίστηκα με το αντικείμενό της και με την ίδια, τη δικιά της την ενέργεια, τη δικιά της συχνότητα. Εκείνη τη στιγμή όμως ήταν δύο οντότητες. Ήταν μία ανθρώπινη και η γυναίκα η οποία είχε εξαφανιστεί της ίδιας δηλαδή. Μάλιστα. Λοιπόν, στην αρχή άλλαξε το πρόσωπό μου, γιατί υπάρχει και το βίντεο που άλλαξε το πρόσωπό μου, μεταμορφώθηκε, γιατί αυτή η οντότητα, η μία ανθρώπινη, καταπίεζε την ψυχή της medium να μην μιλήσει, να μην επικοινωνήσει. Εγώ το
πάλεψα, γιατί ξέρω πώς πρέπει να το Για ποιο χειριστώ. λόγο, για ποιο λόγο, Γιατί δεν το καταλάβω. για να μην την αφήσει να μιλήσει και να πει. Κλήρη επικοινωνία. Για να μην Για να έχει μην κλήρη υπάρχει επικοινωνία. επικοινωνία μαζί με μένα, ναι. Για να ώστε μην αποκαλυφθούν πράγματα, δηλαδή. Μπράβο, ναι, να μην αποκαλυφθούν πράγματα και να μην πω την ιστορία της και πού βρίσκεται. Περίεργο αυτό. Λίγο αστυνομικό ρεπορτάζ μου θυμίζει. Δηλαδή υπήρχε, έτσι όπως το σκέφτομαι εγώ τώρα, υπήρχε δηλαδή κάτι εκεί πέρα γύρω από δολοφονία, που είχε χαθεί Ναι. κάποιο πρόσωπο. Ναι, Μάλιστα. έχει χαθεί. Γιατί αν το δεις, τα παιδιά έχουν πάει σε αυτό το σπίτι, ήταν η τρίτη φορά. Και πήγαμε κι εμείς, εγώ πήγα ως medium, καθαρά ως medium. Όχι σαν ερευνήτρια, και σαν ερευνήτρια, αλλά καθαρά σαν medium εκείνη την ημέρα. Να επικοινωνήσω με το χώρο, να επικοινωνήσω με τη συγκεκριμένη γυναίκα, να καταλάβω τι έχει γίνει. Γιατί αν δεις και σε όλα τα βίντεο, η γυναίκα αυτή έφυγε νύχτα. Το σπίτι της το παράτησε όπως ήταν, ακόμα και το φαγητό πάνω στο τραπέζι της. Μάλιστα. Να το δεις στο βίντεο μέσα, είναι τα ρούχα της παρατημένα εκεί, τα βιβλία της, οι τσάντες της, τα πάντα εκεί. Να σου πω, Κάθριν, Ναι, η υπόλοιπη ομάδα Hunger Nights είχε πάει δηλαδή 2-3 φορές χωρίς εσένα. ναι. Και φαντάζομαι τώρα ότι έτσι όπως τα περιγράφεις, από τη στιγμή που πήγες και εσύ, είχαν καλύτερα αποτελέσματα ή πιο ουσιαστικά. Πήραμε μια απάντηση, ναι. Διαφορετικά. Αδιαφορετικά, λέει ο Στέλιος. Διαφορετικά, ναι. Πήραμε την απάντηση τι έχει γίνει σε αυτόν τον άνθρωπο. Μάλιστα. Ζει, πέθανε. Τι έχει γίνει σε αυτόν τον άνθρωπο. Όταν είχε πάει, γιατί με έχετε βάλει στη διαδικασία να παρακολουθώ μερικά πράγματα από αυτά που κάνετε. Μας κάνεις και κανένα like. Κάνεις και κανένα Μας like, κάνεις και λέει. κανένα like. Λοιπόν, έχει δίκιο. Είναι manager και like. Νομίζω ότι τελευταία φορά που μπήκα έκανα και like, πέταξα και κάτι αρκούδες, κάτι πιστολάκια, κάτι σεσουάρ. Έτσι δεν είναι. Αυτά δεν τα λέει όμως. Μιλάμε για συγκεκριμένο θέμα τώρα. Οκ. Λοιπόν, όχι, για να μην φανώ και αγενής, γιατί μας ακούει και ο κόσμος. Σου λέει δεν κάνει ούτε like, ας πούμε. Και λέω, όταν πέσατε στην αντίληψή μου, αφού την άλλη μέρα δεν είχα να αγοράσω ψωμί να φάω. Βγήκα στην κύρα για Λοιπόν, ήθελα όμως κάτι να πω τώρα σε αυτό. Πες λίγο έτσι με αφορμή αυτό. Κάθε πότε κάνετε εκπομπή, ποια μέρα, ποια ώρα, πες τα λίγο επί τη ευκαιρία. Λοιπόν, εμείς με το Στέλιο κάνουμε κάθε Παρασκευή, τώρα δεν κάνουμε λόγω Χριστουγέννων, από την καινούργια χρονιά. Κάνουμε κάθε Παρασκευή, η εκπομπή λέγεται Abnormal Talks. Βγαίνει στο κανάλι κατευθείαν στο YouTube των Hunger Nights, κάνουμε από εκεί, live κατευθείαν και μέσω TikTok. Όχι σε αυτό που είμαι τώρα, στο Hunger Nights Κάθενης ο Ρήλος, γιατί έχω 2 TikTok. Μάλιστα. Λοιπόν, και μπαίνουμε μαζί με το Στέλιο και πιάνουμε διάφορα πώς το λένε, θέματα. Την περασμένη εβδομάδα μιλάγαμε για τα τζίνι. Για τα τζίνι. Ναι, είχαμε πιάσει τα τζίνι. Μάλιστα. Εγώ τι κάνω. Παίρνω τα information, τα βάζω μέσα όπως θέλω εγώ, εκεί που θέλω εγώ να τα τακτοποιήσω και αρχίζω και κάνω μια αφήγηση και μετά απαντάω στις ερωτήσεις του κόσμου και μετά έχουμε και άλλες. Μετά αρχίζουν και ρωτάνε, η τελευταία ώρα είναι που ρωτάνε οι άνθρωποι διάφορες ερωτήσεις που μπορεί να έχουν. Να σου πω, Κάθριν, τα τζίνι αυτά που μου έρχονται έτσι στη μνήμη από αυτά που γνωρίζω από παιδί, που βγαίνει από το λιχνάρι και σου κάνει 3 επιθυμίες. Κοίτα, αυτό είναι το West, το Hollywood, το του δυτικό. Hollywood. Δεν είναι έτσι. Μα εκεί ήθελα να καταλήξω, ότι αν έχουμε βρει κάτι τέτοιο, το θέλω κι εγώ να... Βέβαια, ο βασιλιάς ο Σολομώντας, και εκεί πάμε στη Σολομονική, στη μαγεία, κοίτα πώς έρχεται το θέμα, έτσι. Να μην κάνουμε break. Ό,τι θέλεις. Ας κάνουμε ένα break για να δούμε μήπως υπάρχουν ερωτήσεις για το πρώτο θέμα που ήταν το εκτόπλασμα ή θέλει κάποιος να συμπληρώσει κάτι, έτσι, να το πάμε έτσι step by step. Και αν δούμε ότι υπάρχουν ερωτήσεις θα τις απαντήσουμε
Αν και βέβαια δεν συμπλήρωσα όταν ήμασταν στην παλιά ομάδα. Είχαμε κάνει έρευνα σε ένα σπίτι στη Σαλαμίνα. Ναι. Υπάρχει αυτό το βίντεο. Μμμ. Λοιπόν, με την παλιά ομάδα που ήμασταν, την PRC, εκείνη την ώρα αρχίζει το σκυλί, είναι στο βίντεο αυτό, αρχίζει το σκυλί και γαυγίζει από μόνο του, χωρίς λόγο. Δεν ενοχλούσε, δεν έγινε κάτι. Ήταν στη γωνία του το σκυλί, άρχισε και γάβγιζε. Πέφτει το EMF, θυμάσαι? Και όπως γυρνάμε πίσω με το Στέλιο και με την ομάδα, ήταν μια μεγάλη κοιλίδα κάτω, πρασινοκίτρινο. Και είναι αυτό που έχω γράψει εδώ μέσα, ότι είναι κολόδες, ήτανε κολόδες, ήταν παχύρευστο και όντως έτσι φαίνεται επιστημονικά που το έχουν κάνει σαν πείραμα, γιατί έχουν πάρει σαν πείραμα και έχουν κάνει με συστατικά εκτοπλάσματος. Και ήταν και άοσμο. Σπάνιο φαινόμενο να έχει μυρωδιά το εκτόπλασμα. Δεν είχε ούτε καλά γεύση. Καλά, δεν υπήρχε περίπτωση. Και ξέρεις, ρωτήσαμε την κοπέλα, δηλαδή το σκυλί ήταν δεμένο. Η κοπέλα που το είχε το σπίτι, είχε δέσει το σκυλί. Δεν έμπαζε νερά από πουθενά, δεν χύθηκαν νερά από πουθενά, δεν ήταν η κοιλίδα εκεί πιο πριν, γιατί ήταν στην πόρτα, ακριβώς στην πόρτα. Στην είσοδο στο πλάι της. Θες να μιλήσεις γι' αυτό εσύ? Ναι. Ορίστε. Αυτό βρισκόταν στη μέσα μεριά του σπιτιού, στην κεντρική είσοδο του σπιτιού, στο πλάι, ακριβώς δίπλα από το κάσωμα, το οποίο σαφώς και είχα την περιέργεια να δω τι είναι αυτό το πράγμα. Εννοείται ότι την είχα την περιέργεια. Και τέλος πάντων, από ό,τι διαπιστώσαμε, δεν ήταν ούτε ακαθαρσίες από τα ζώα, τα οποία είχε, ούτε κάποιο άλλο τυχαίο υγρό το οποίο μπορεί να είχε πέσει μέσα στο σπίτι. Πραγματικά η εμφάνισή του, η μορφή του ήταν ένα κολόδες τέλος πάντων υγρό, πράσινο-κίτρινο, όπως στο είπε η Κατερίνα. Δεν θύμιζε και τίποτα από μυρωδιά. Σε συνεννόηση βέβαια που είχαμε με την ομάδα, λέγαμε να συλλέξουμε, αν όχι ολόκληρο, τουλάχιστον ένα μέρος από αυτό και να το στείλουμε ακόμα και στο Χημείο του Κράτους. Μας πάρουμε κάποια απάντηση. Απλά η συνεννόηση πλέον με την ομάδα ήταν και πολύ εύλογη και τότε, και πιστεύω ισχύει και για τώρα αυτό, το ότι θεωρήσαμε ότι θα βρίσκαμε πάρα πολλά κολλήματα γραφειοκρατικά, επειδή δεν είμαστε καμία επιστημονική ομάδα επίσημη, δεν έχουμε κανέναν επίσημο επιστήμονα μαζί μας και τα σχετικά, θα βρίσκαμε τρομερό πρόβλημα στη γραφειοκρατία. Ως αποτέλεσμα, πιο πολύ πιστεύω θα το παίρναν και θα το πετάγαν στα σκουπίδια, παρά να προσπαθούσαν να κάνουν κάτι. Οπότε το αφήσαμε, το καταλήψαμε. Είχαμε δηλαδή μία υποψία, ό,τι στοιχεία μπορούσαμε να έχουμε, γιατί και στο συγκεκριμένο σπίτι είχαμε πάρα πολύ δραστηριότητα. Δηλαδή δεν μας άφησε αδιάφορο το γεγονός καθόλου. Είχαμε αρκετή δραστηριότητα στο συγκεκριμένο χώρο. Όλα τα στοιχεία δείχνανε ότι, όχι με σιγουριά, ότι ενδέχεται όμως να ήταν και εκτόπλασμα. Βέβαια. Ενδέχεται, το λέω χωρίς να βάλω το χέρι μου στη φωτιά, γιατί δεν έχω αποδείξει. Επειδή το έψαξα, έχουν δοκιμαστεί σε ενδιάμεσο να πάρουν κυταρική ύλη από το σώμα του. Ναι. Καθώς και γύρω από τους ανθρώπους που ήταν γύρω από τον ενδιάμεσο εκείνη την ώρα ή που κάνουν συνέχεια αυτό που είπα πριν, που μαζεύονται την ίδια ώρα, την ίδια στιγμή, να πάρουν και κυταρική ύλη και από αυτούς τους ανθρώπους και να έχει αλλάξει η κυταρική τους ύλη τελείως. Ναι. Το έχουν κάνει σαν πείραμα και υπάρχει αυτό το πείραμα και στο διαδίκτυο, όποιος το ψάξει, και σε βιβλία μέσα που το έχουν κάνει πείραμα αυτό το πράγμα. Λοιπόν, και πώς όταν το βγάζουν στην επιφάνεια, είτε το εκτόπλασμα, είτε την κυταρική ύλη αυτών των ανθρώπων που ασχολούνται με αυτό το κομμάτι, αυτό διασπάται, χάνεται. Δεν μπορεί το υπερβολικό φως. Γι' αυτό γίνονται τα πειράματα με διάφορα φάσματα φωτός και σε σκοτάδι. Όπως βγάζαμε τις φωτογραφίες παλιά δηλαδή. Ακριβώς αυτό. Με αποφυγή γενικότερα του περίοδου της φωτός. Μπράβο. Μάλιστα. Ορίστε, είχαμε να συμπληρώσουμε για το εκτόπλασμα και θα το ξεχνάγαμε. Σωστά. Και συνήθως
το βλέπεις, βγαίνει από όλες τις τρύπες, να το ξέρεις. Είτε αυτιά, μύτη, στόμα, από όλες, από κάτω. Αυτό μου θυμίζει κάτι ταινίες τώρα που είχα δει στο παρελθόν, που είχαν έτσι κάποιες τέτοιες εικόνες. Όλα τελικά συνδέονται. Ναι. Και αδένες. Όπου υπάρχει στόμιο, ναι. Στόμιο και αδένες. Αλλά βγαίνει, πιο πολλοί λένε ότι θα το δεις και σε πολλά στα πειράματα, που βλέπεις ξαφνικά να βγαίνει από το πίσω μέρος του κεφαλιού και να βγαίνει εδώ. Μάλιστα. Έτσι, από εκεί βγαίνει συνήθως πιο πολύ. Λοιπόν, εγώ κοίτα τι βρήκα τώρα εδώ, Το 19ο αιώνα, όπως το είπες, όντως κάνανε πολλά πειράματα και εδώ βρήκα τώρα και κάτι το οποίο δεν ξέρω αν είναι σωστό να το πω. Ήταν ένας τύπος, λέει, ο Sir Williams. Πρέπει να είναι από το γενεαλογικό δέντρο το δικό μου, αυτή όλη η Sir. Δεν τον ήξερα εγώ αυτό. Ναι. Λοιπόν, ο οποίος τι έκανε, λέει, έκανε πειράματα με ένα medium, τη Florence Cook. Ναι, τα έχω γραμμένα όλα αυτά. Αυτά ήταν να σου διαβάσω σήμερα. Για πες. Πρόσεξε τώρα. Αλλά εδώ τα στοιχεία που προκύπτουν, αυτά τα λέει ο Henry Steele, λέει, αυτό μπορεί να το βρουν όλοι. Δηλαδή, αν γράψουν εκτόπλασμα στο Google, θα τους βγάλει και αυτή τη σελίδα, γιατί μου την έβγαλε εμένα, σχεδόν από τις πρώτες, και υλοποιούσε ολόκληρο σώμα, λέει. Και το κάνανε πάρα πολλές φορές, γιατί κάποιοι, λέει, δεν το πίστευαν, κάποιοι. Τέλος πάντων, δεν μπορούμε να ξέρουμε κατά πόσο είναι αλήθεια αυτά, γιατί το ότι ο ένας πιστοποιεί τον άλλον και λέει ναι, ήμουνα κι εγώ εκεί, δεν λέει κάτι, αλλά να το συμπληρώσουμε σε αυτά που είπες, και μάλλον έχεις δίκιο, ίσως ήταν εκείνη η συγκεκριμένη περίοδο οι αλχημιστές είχαν και μια ιδιαίτερη θέση στα πράγματα και γενικώς, μάλλον όπως το περιέγραψες και έχεις δίκιο, υπήρχε η τάση αυτή να ψάχνουν και να ερευνούν. Τώρα δεν ξέρω αν όλοι αυτοί καταδικάστηκαν από την Ιερά Εξέταση και όχι. Ήταν εποχή που ήταν ο αποκρυφισμός στο top του, δηλαδή δεν υπήρχε, ασχολιόταν όλοι με τον αποκρυφισμό εκείνη την εποχή. Δεν ήταν κάτι κακό, όπως τώρα που λένε «Α, είναι κακός ο αποκρυφισμός». Ναι. Θες να πεις κάτι, Στέλιο? Υπήρχαν, υπάρχουν και θα υπάρχουν για πάντα. Είναι κάτι το οποίο δεν πρόκειται ο κόσμος, όχι να γλιτώσει από αυτό, αλλά δεν γίνεται να το αποφύγεις. Έτσι κι αλλιώς ο μυστικισμός βοηθάει και την επιστήμη πάρα πολύ. Και έχει βάση και μες στην επιστήμη. Απλά εκείνη την εποχή ήταν πιο ανοιχτά. Δηλαδή, στην Αθήνα, στην αρχαία Ελλάδα, έτσι. Σε κάθε πόλη της Ελλάδος είχαν μυστήρια. Στον κάθε θεό που πιστεύανε, δηλαδή που ήταν ο Πατρεών, πώς το λένε, θεός τους, και πιστεύανε, είχαν τα ανάλογα μυστήρια. Αυτό πάντως που είπε ο Στέλιος, γιατί εγώ δεν είμαι τώρα και πολύ εξειδικευμένος σε αυτά, αλλά εν πάση περιπτώσει, μάλλον αυτό που είπες, όχι μάλλον, έχει μια μεγάλη αλήθεια ως προς τι, ότι κατά καιρούς οι επιστήμονες, πολλά χρόνια πίσω, μην πω και αιώνες, αλλά να πούμε κάποιες δεκαετίες, ακριβώς επειδή αυτό τους κέντρισε το ενδιαφέρον, αν είναι αλήθεια ή ψέμα, ασχολήθηκαν πολλές επιστημονικές ομάδες με κάποιες πηγές που αναφερόντουσαν σε τέτοια πράγματα. Και νομίζω συνεχίζω, και όχι μόνο, να βάλουμε και την NASA σε αυτό το συσχετισμό, η οποία έχει δείξει φοβερό ενδιαφέρον. Να φέρω ως παράδειγμα αυτά που έχουν γραφτεί στην αρχαιότητα γύρω από τη σελήνη, το γνωστό μας σε όλους φεγγάρι, όπου μείνανε έκπληκτοι στο τέλος όταν διαπιστώσαν ότι πράγματα που υπήρχαν σε αρχαία κείμενα, όπως παράδειγμα ότι η σελήνη έχει νερό, ότι έχει χρυσό και πολλές άλλες περιγραφές, όταν τελικά τα διεπίστωσαν, και αυτά πάλι μπορεί να τα βρει ο κόσμος στο Google, δηλαδή νομίζω γίνανε και πρόσφατες ανακοινώσεις από την Κίνα πριν 2-3 χρόνια ότι η τελευταία αποστολή που έστειλε βρήκε νερό στη σελήνη, κάτι το οποίο αναφέρεται τουλάχιστον να πούμε τον τελευταίο, τον Πλούταρχο, ο οποίος έκανε μια τεράστια, όχι τον τραγουδιστή, τον Πλούταρχο, τον φιλόσοφο, το λέω για κάποιους για να μην παρεξηγηθούν,
ο οποίος αναφέρεται και μάλιστα είχε γίνει συνέδριο ολόκληρο το 70 μετά Χριστόν με θέμα γύρω από τη σελήνη. Είχαν μαζευτεί αρκετοί φιλόσοφοι εκείνης της περίοδου. Άρα ναι. Μπορεί να τα αφορίζουν οι επιστημονικές ομάδες, αλλά παράλληλα όμως τους τσιγκλάει και ψάχνουν να δουν τι ισχύει, αν ισχύει και σε ποιο βαθμό. Οπότε Τώρα μου ήρθε στο μυαλό και το FBI. Πολλοί οργανισμοί έχουν ασχοληθεί και με την τηλεκίνηση και αν έχει τη δυνατότητα κάποιος. Όπως μου ήρθε τώρα στο μυαλό και σταματάω για να πάρει το λόγο η Κάθριν, να πάμε στο επόμενο θέμα, ότι αποδείχτηκε σε μεγάλο βαθμό και η δύναμη της προσευχής, δηλαδή της ενέργειας που μπορεί να στείλει μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων στοχευμένα για έναν ασθενή. Έχουν κάνει και τέτοια πειράματα. Σαφώς, οτιδήποτε έχει να κάνει με τη μεταφορά ενέργειας, μεταφορά πληροφορίας ουσιαστικά, η οποία αυτή η πληροφορία δονείται μέσα στο όλο σύστημα, αν μπορέσεις να την χαλουγήσεις, μπορείς να περάσεις πληροφορίες, ακόμα και μία κίνηση, πληροφορία είναι και αυτό. Έχει και αυτή μέσα της μια πληροφορία. Ακόμα και μία κατάσταση, ένα γεγονός το οποίο γίνεται κάπου, δημιουργεί μια πληροφορία. Αν εσύ μπορείς να βρεθείς, ας το πούμε, στο χώρο εκείνο, μπορείς να λάβεις αυτή την πληροφορία. Και μία λέξη να λένε. Και μία λέξη, ναι, οτιδήποτε. Έχει να κάνει με τη συχνότητα, μπράβο. Ναι, καθαρά και μόνο. Δηλαδή, μία λέξη να λένε, να γίνει καλά, να γίνει καλά, να γίνει καλά. Μία λέξη. Και να τη λένε εκείνη την ώρα, ίδια στιγμή, ίδια ώρα. Από όλο τον κόσμο, εκείνη την ώρα εκπέμπεις μία συχνότητα, μία μόνη, που, πώς το λένε, εκείνη τη στιγμή συνδέονται όλοι οι άνθρωποι και εκπέμπεις μία συχνότητα που τη στοχεύεις εκεί που πρέπει να τη στοχεύσεις. Στον άνθρωπο που θέλεις να γίνει καλά. Λέμε τώρα ένα παράδειγμα, έτσι. Λέγεται manifestation αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στο αν υπάρχει μαγεία, σε ποιο βαθμό ισχύει, δεν ισχύει η διαφορά. Πες μας λίγο πρώτα, τι είναι δηλαδή η μαγεία, τι είναι ακριβώς για να καταλάβει λίγο ο κόσμος. Η μαγεία. Πού να το πιάσω τώρα το τι είναι η μαγεία. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Λοιπόν, έχω ένα αντικείμενο ως ανθρώπου, που αυτόν τον άνθρωπο τον αγαπάω τόσο πολύ και τον θέλω. Είμαι τρελαμένη με αυτόν τον άνθρωπο. Και το κρατάω αυτό το αντικείμενο και λέω τον θέλω να είναι μαζί μου, θέλω να τον αγαπάω. Και μιλάω στο αντικείμενο αυτό που είναι δικό του, έχει το DNA του πάνω, έχει την ενέργειά του, το έχει ακουμπήσει. Και βάζω κι εγώ τη δικιά μου. Η μαγεία είναι λέξεις. Το έχω λίγο πιο απλά. Εσύ το έχεις πιο απλά. Ναι, Εγώ το είπα πιο επιστημονικά. Εγώ το έχω κάνει ορισμό, το έχω κάνει σαν κανόνα. Λοιπόν, δεύτερο θερμοελαιώτη νόμο της φυσικής. Βέβαια, υπάρχουν και τα βιβλία που κάνουν μαγείες παίρνοντας από το DNA τους πράγματα, δηλαδή σάλιο, ούρα, αίμα, και να το κάνουν, λέει, πιο ισχυρό. Παίρνουν από, όπως είπα, τα μαλλιά τους έτσι, για να το κάνουν πιο ισχυρό τη μαγεία. Για μένα δεν έχει να κάνεις το τι θα πάρεις από αυτόν τον άνθρωπο. Είναι τι διοχετεύεις εκείνη την ώρα, τι ενέργεια διοχετεύεις. Για μένα αυτή είναι η μαγεία. Όλα τα άλλα βιβλία εκεί έξω που τα έχουν γράψει, τα γριμόρια, για μένα είναι τζελεμεντέδες. Γιατί ο καθένας γράφει ό,τι θέλει. Ναι, έτσι όπως το περιγράφεις βέβαια, αλλά θα ήθελα να ακούσω και το Στέλιο, να ακούσω τη δική του. Ότι ουσιαστικά είναι η εργασία, το τελετουργικό, αν θες, το οποίο μιας προσφοράς με σκοπό το να πραγματοποιήσεις την επιθυμία σου. Να το πω πιο απλά, Ναι, πολύ ψεύστο. Το οποίο δεν έχει να κάνει ούτε με κάτι κακό, ούτε με κάτι καλό. Το ίδιο ακριβώς πράγμα μπορείς να κάνεις για καλό και να λάβεις καλό, ή επειδή επιθυμείς κάτι καλό σε κάποιον, και με τον ίδιο κιόλας ακριβώς τρόπο μπορείς να κάνεις και κακό. Βέβαια. Ναι, συγγνώμη. Ναι, μιλήστε, πες. Έλα, Κάθριν. Αλλά, όταν πας να κάνεις κάτι κακό σε έναν άνθρωπο, δηλαδή να τον πάρεις με τον ζόρι, να τον κάνεις δικό του, να τον καταστρέψεις, που υπάρχουν πολλές μαγείες εκεί έξω, που οι άνθρωποι με την κακία τους θέλουν να κάνουν κακό σε έναν άνθρωπο.
Έτσι, να χωρίσεις έναν άνθρωπο, να τον καταστρέψεις οικονομικά από τη δουλειά του. Επεμβαίνεις στην ελεύθερη βούληση αυτού του ανθρώπου. Είναι άκρος απαγορευτικό. Ναι. Γιατί όχι μόνο θα πληρώσεις το δικό του κάρμα, θα πληρώσεις και το δικό σου. Ένα λεπτάκι. Εγώ τώρα πρόσεξε για να τα βάλουμε σε μια σειρά λίγο τα πράγματα. Γιατί σαφώς είναι ένα πολύ ιδιαίτερο θέμα και πολύ περίεργο. Ναι. Είπα και στην αρχή όμως, στην εισαγωγή, ότι αυτό είναι κάτι το οποίο το δέχεται και η χριστιανική θρησκεία. Τουλάχιστον οι Ορθόδοξοι. Δεν ξέρω τι γίνεται στους Καθολικούς, για να μην λέω και ψέματα. Παντού. Άρα αυτό έχει να κάνει τώρα με την επιθυμία κάποιου ή κάποιας που θέλει να φέρει ένα αποτέλεσμα, είτε πρόκειται για πρόσωπο, ειδικά μιλάμε τώρα για πρόσωπα, έτσι, δηλαδή είτε με την έννοια του καλού ή του κακού. Καλό, φαινομενικά καλό, είναι ότι εγώ θέλω εσένα οπωσδήποτε και σκέφτομαι ή κάνω κάποια τελετουργικά, όπως ωραία τα είπε ο Στέλιος, για να σε φέρω κοντά μου. Ναι. Και λέω φαινομενικά καλό, γιατί από την ώρα που εσύ δεν θέλεις ή δεν το ξέρεις, εγώ παρεμβαίνω στη δική σου ελεύθερη βούληση. Και η άλλη εκδοχή βέβαια είναι να θέλω να σου κάνω κακό. Δηλαδή επειδή σε ζηλεύω, σε φθονώ, είμαστε σε ένα εργασιακό χώρο, είμαστε ανταγωνιστές, θέλω να πάθεις κακό. Όμως η ερώτηση τώρα που έχω να κάνω εγώ είναι η εξής. Αυτό είναι τόσο απλό και εύκολο, μπορεί να το κάνει δηλαδή ο καθένας, ή υπάρχουν κάποιοι ενδιάμεσοι άνθρωποι που ξέρουν μια διαδικασία και προβαίνουν σε αυτά τα πράγματα? Λοιπόν, και τα δύο παραδείγματα που μου έδωσες πέφτουν στην κατηγορία του dark, του σκοτεινού. Γιατί με θέλεις χωρίς να σε θέλω. Και επιδιώκεις να με φέρεις κοντά σου με το ζόρι. Άρα, πάλι επεμβαίνεις στην ελεύθερη βούλησή μου, σε δικό μου το ενεργειακό πεδίο. Και θες να μετά, το άλλο που είπες, να καταστρέψεις. Εκεί είναι στο πολύ dark. Πιο σκοτεινό δεν υπάρχει από αυτό να καταστρέψεις έναν άνθρωπο. Υπάρχουν μεσάζοντες, και αυτό είναι το κακό που έχει κάνει ο κόσμος εδώ πέρα στην Ελλάδα, έτσι, αλλά όχι μόνο στην Ελλάδα, θεωρώ παντού το κάνουν αυτό, ότι αυτές οι γυναίκες και άντρες και γυναίκες που λένε τον εαυτό τους και αποκαλούν τον εαυτό τους medium, έχουν μπερδέψει το medium με τη μαγεία και το αποκρυφισμό. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Το medium είναι ο ενδιάμεσος και ο αποκρυφιστής είναι ο αποκρυφιστής. Ο μυστικιστής είναι ο μυστικιστής. Διαφορετικά πράγματα τελείως. Απλά τα έχουν κάνει κουλουβάχατα εδώ πέρα και όταν ακούνε «Α, είσαι medium, κάνεις μαγεία». Καμία σχέση. Υπάρχει τρόπος να καταλάβει κάποιος ή να διαπιστώσει αν, ας πούμε, έχει δεχθεί μία επίθεση μαγείας από κάποιον κακοπροαίρετο? Υπάρχουν δηλαδή κάποια σημάδια? Υπάρχουν σημάδια. Το πρώτο σημάδι που κοιτάς είναι τα μάτια του ανθρώπου. Αν έχουν αρχίσει και θολώνουν. Αν είναι θολά τα μάτια. Δηλαδή να είναι όλο θολοκή κόρη και το γύρω-γύρω του ματιού να είναι θολό, να υπάρχει μια θολούρα. Να αρχίσει μετά τις 6 ώρα, μετά τη δύση του ηλίου, να νιώθει κουρασμένος, ενώ να είναι μια χαρά και ξαφνικά νιώθει κουρασμένος, να μην θέλει να ασχοληθεί με τίποτα. Γρήγορη εξάντληση. Ναι, γρήγορη εξάντληση χωρίς λόγο. Να έχει εφιάλτες στον ύπνο του. Να υπάρχει καταστροφή, δηλαδή να χωρίζει, να υπάρχει καταστροφή στη δουλειά του, να χάνει λεφτά, να του χαλάνε τα πράγματα, να του χαλάει το αυτοκίνητο, να υπάρχουν διαρροές μες στο σπίτι, είτε αυτό είναι από νερό, είτε από αυτό είναι από τον ηλεκτρισμό, γιατί υπάρχουν και οι μαγείες που γίνονται, που έχει να κάνει με τα στοιχεία, τα 4 στοιχεία, γη, νερό, φωτιά, αέρας. Λοιπόν, και υπάρχει, δηλαδή αρχίζουν τέτοια πράγματα. Σου δίνω τώρα μερικά παραδείγματα. Μάλιστα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, όταν βλέπεις ότι τα πράγματα πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο στη ζωή σου, αισθάνεσαι σωματική εξάντληση,
δεν έχεις καλή ψυχολογία κτλ. Είναι κάποιες ενδείξεις ότι κάτι μπορεί να μην πηγαίνει καλά, γιατί μπορεί να είναι και οργανικό το θέμα, έτσι, να πούμε στον κόσμο. Άρα το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι απευθυνόμαστε σε γιατρούς, να δούμε τι συμβαίνει με τον οργανισμό μας και μετά μπορεί να πάει το μυαλό μας στα υπόλοιπα. Άρα Σωστά, η επόμενη ερώτηση τώρα. Έχουμε το φυσικό φαινόμενο. Συγγνώμη, πες μου. Ναι, όχι, πες εσύ και θα σε ρωτήσω. Βγάζουμε το φυσικό φαινόμενο ότι όντως δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με την υγεία μας και μετά πάμε στο παραφυσικό. Μάλιστα. Ας πάρουμε λοιπόν, ας κάνουμε μια υπόθεση εργασίας τώρα. Κάποιος έχει προσβληθεί από μαγεία. Πώς μπορεί τώρα, διαπιστώθηκε λοιπόν. Προφανώς το διαπιστώνουν κάποια συγκεκριμένα άτομα. Εδώ να κάνουμε μνήα και στο χώρο της Εκκλησίας, έτσι, που έχει τον τρόπο, από ό,τι ξέρω και έχω ακούσει, να διαπιστώνει με κάποιους εξειδικευμένους πνευματικούς, ιερείς ξέρω εγώ, αν υπάρχει μαγεία. Ενδεχομένως όμως εσύ λες ότι μπορεί να το διαπιστώσει και κάποιος άλλος άνθρωπος, ο οποίος δεν είναι κατά ανάγκη ιερέας. Ναι. Το εντοπίζουμε λοιπόν αυτό. Υπάρχουν λύσεις, μπορεί κάποιος να απαλλαγεί από αυτή τη συνθήκη? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα τα πιάσουμε ένα-ένα. Πες ότι έχεις βρει αντικείμενα, γιατί πολλοί από ότι... Εμένα μου στέλνουν πολλοί φωτογραφίες και μου λένε, ξέρεις, βρήκα αυτό το αντικείμενο. Τι είναι? Και εγώ σαν ενδιάμεσος εκείνη την ώρα θα καταλάβω αν έχει μαγεία, αν όντως τους έχουν κάνει μαγεία, γιατί θα αρχίσει να πιάσει χασμουριτό, θα αρχίσω μια ζαλάδα, θα έχω μια τάση να φτίας, να μην νιώθω καλά. Και θα μου έρχονται εικόνες ποιος μπορεί να τους έχει κάνει τι. Εμένα μου έρχονται εικόνες. Τι είναι μες στο αντικείμενο, ποιος τους έχει κάνει, τους βλέπω καθαρά. Από μια φωτογραφία. Λοιπόν, πρώτον, όταν θα βρίσκουμε τέτοια αντικείμενα, έχω πει ότι είναι άκρως απαγορευτικό να τα πιάσουμε με τα χέρια μας. Απαγορεύεται. Γιατί δεν ξέρουμε για ποιον είναι. Είναι για μας, είναι για κάποιον άλλον, ναι. Γιατί και για άλλον άνθρωπο να είναι, τα υπολείμματα θα πειράξουν και σένα τον ίδιο. Για όποιον και να είναι. Λοιπόν, άρα δεν τα πιάνουμε τα χέρια μας. Τα βάζουμε με γάντια, τα πιάνουμε, δεν τα ξετυλίγουμε, δεν τα κοιτάμε να δούμε, γιατί όταν τα ανοίγεις είναι σαν να πηγαίνουν παντού. Δεν τα καίμε, γιατί είναι σαν να φεύγουν και να πηγαίνουν παντού πάλι. Είναι σαν να τους δίνουμε ενέργεια πιο πολύ. Και δεν τα πετάμε ούτε στα σκουπίδια, ούτε στη θάλασσα, αν δεν διαβαστούν. Άρα, δεν τα πιάνουμε τα χέρια μας και αν θα τα βρούμε, θα τα βάλουμε σε ένα αλουμινόχαρτο μέσα, γιατί το αλουμινόχαρτο σταματάει να εκπέμπει, να εκπέμπει την ενέργειά του και ρίχνουμε και αλάτι πάνω. Όλοι ξέρουμε ότι το αλάτι το απενεργοποιεί. Μέχρι να δούμε τι θα το κάνουμε. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, δεν ξέρουμε τι είδος μαγεία είναι. Είναι ελληνική, αρχαία ελληνική που δεν υπάρχει πια. Είναι αραβική, είναι μουσουλμανική, είναι ινδική, είναι βουντού, είναι σανταρία, είναι ινδική, είναι Ινδία. Τι μαγεία είναι? Έχουμε και τέτοια. Βεβαίως. Υπάρχουν πολλών ειδών μαγείας. Σε κάθε κουλτούρα. Σε κάθε κουλτούρα. Δηλαδή τώρα, και επειδή όταν είσαι σε μια χώρα που είναι πολυεθνική, μπορεί αυτή που θα μου κάνει εμένα μαγεία να είναι μουσουλμάνα. Να μου κάνει αραβική μαγεία. Και να την πάρω. Και εγώ είμαι χριστιανή. Και να την πάω στον παπά. Στην εκκλησία να τα λύσει. Ο παπάς δεν θα μπορέσει να μου τα λύσει. Δεν θα λύσει τίποτα. Γιατί? Γιατί δεν είναι μαγεία, της ελληνική μαγεία, να σου το πω έτσι απλά. Δεν έχει να κάνει με... Δεν είναι της ίδιας κλάσης. Δεν είναι της ίδιας κλάσης. Είναι τελείως διαφορετικό. Άρα ποιος πρέπει να μου τα λύσει? Ένας χότζας. Αν βρω βουντού μαγεία, θα πρέπει να βρω ένα voodoo priest για να μου τα βρέσω, θα βρω ένα κουκλάκι. Και έχουν μέσα καρφίτσες.
Και διάφορα πράγματα μέσα. Πού θα πάω? Την αντίστοιχη θρησκεία. Στην αντίστοιχη θρησκεία. Γιατί αν τα πάω στον παπά, δεν θα μπορέσει να μου τα λύσει ο παπάς της εκκλησίας. Και έχω πολλά παραδείγματα από ανθρώπους που τα έχουν πάει τα πράγματα στους παπάδες και οι άνθρωποι δεν μπορούν να κάνουν, οι παπάδες μας δεν μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Μάλιστα. Και ακούς τώρα τον παπά να λέει έχω φάει ξύλο. Ναι, γιατί αυτό που πας να λύσεις δεν έχει να κάνει με τη θρησκεία μας. Έχει να κάνει με μια άλλη θρησκεία. Είναι σαν να βάζεις δηλαδή τους φίλαθλους μιας ομάδας να προσπαθήσουν να κάνουν καλό σε φίλαθλους μιας άλλης ομάδας. Της αντίθετης. Δεν γίνεται. Θα έχουν ρίξει μεταξύ Είναι τους. κόντρα. Δεν βγαίνει. Μα είναι κόντρα στο εθερικό κόσμο. Στους κανόνες. Στους κανόνες. Τέλος. Εγώ θυμάμαι όμως, όταν είχες κάνει επίσκεψη στον κεραμικό τότε που είχαν έρθει οι Αμερικάνοι, Μπράβο. ότι εκεί είχες βρει, θυμάσαι τι είχες πει εδώ στο live. Καταδέσματα. Γιατί οι αρχαίοι Έλληνες κάνανε καταδέσματα με κουκλάκια, πύληνα, από τότε. Πριν καν κάνουν οι Βουντού, οι Αφρικάνοι. Κάναμε πριν τους Αφρικάνους, κάναμε εμείς. Είχαμε καλύτερη αισθητική ακόμα και σε αυτά. Εμείς κάναμε πύληνα, δηλαδή έμπαινε και κόπος και χρόνος. Βέβαια. Όπως έχει κάθε λαός, έχουμε και εμείς. Εντάξει, κακά τα ψέματα. Δεν παίζει ρόλο ποιος ήταν πιο μπροστά ή πιο Λέμε πριν. τώρα για χαβαλέ, το λέμε τώρα αυτό, ναι. Υπάρχουν παντού. Υπάρχουν παντού. Να σε ρωτήσω κάτι, Κάθριν. Ναι. Εσύ έχεις πέσει ποτέ θύμα μιας τέτοιας κατάστασης? Μαγειάς. Ναι, να ήθελε κάποιος να σε βλάψει, να ήθελε... Όχι, Πρώτον, αντιλαμβάνομαι καθαρά αν προσπαθεί κάποιος να με βλάψει, γιατί υπάρχουν και τα psychic attacks, έτσι λέγονται στα αγγλικά, ψυχικός πόλεμος, που μπορεί να με διαβάζουν, μπορεί να με κάνουν για αυτό που είμαι. Έτσι. Γιατί βοηθάω κόσμο. Λοιπόν, είναι και ξέρεις, επειδή βοηθάς έναν άνθρωπο να του κάνεις καλό, οι άλλοι που του κάνουν κακό είναι σαν να σε μυρίζονται. έχουμε και τέτοια θέματα. Βεβαίως. Και εκεί γίνεται το κάτσε, έχει ενδιαφέρον αυτό. Δηλαδή, εάν έχουμε λοιπόν μια περίπτωση ενός ανθρώπου που ενεργεί για λογαριασμό του εντολέα του, παύλα, ας το πούμε, πελάτη ή φίλου, δεν έχει σημασία, να κάνει κακό σε κάποιον, στην αντίθετη πλευρά, λοιπόν, όταν ο άλλος προσπαθεί να αμυνθεί με κάποιον τρόπο, είτε με έναν ιερέα ενδιάμεσο, είτε με ένα φυσικό πρόσωπο που έχει κάποιες ικανότητες, ανοίγει και πόλεμος μεταξύ των δύο ενδιάμεσων. Βεβαίως. Αυτό στην ελληνική λέγεται αστιμαγία και υπάρχει και στις μέρες μας. Υπάρχει γενικότερα πόλεμος των μαγισσών που λένε μες στις πόλεις. Έτσι, χαριτολογώντας τουλάχιστον. Ναι, ο πόλεμος των μαγισσών. Και αν εγώ θέλω να κάνω καλό σε έναν άνθρωπο και να τον βοηθήσω, έτσι, θα φάω πόλεμο. Θα αρχίσουν να μου συμβαίνουν πράγματα. Ξαφνικά μπορώ να ξυπνήσω το πρωί και να πονάει όλο το κορμί μου, σαν να είχα φάει ξύλο όλη μέρα. Να αρχίσουν να χαλάνε πράγματα μέσα στο σπίτι. Αυτά είναι τα light σενάρια, γιατί εγώ έχω ακούσει πάλι από την πλευρά της Εκκλησίας, έτσι. Ναι. Τώρα, όχι διαστόματος ιερέων, αλλά από ανθρώπους που έχουν απευθυνθεί εκεί. Κατά καιρούς όλοι έχουμε τέτοιες εμπειρίες, γιατί είπα και πριν, η λέξη μαγεία έχει κυκλοφορήσει μέσα σε ελληνικές οικογένειες, είτε στην επαρχία που είναι λίγο πιο εμφανή μια κατάσταση ή λέγεται πιο εύκολα. Μπορεί λοιπόν όμως να φτάσει και έναν άνθρωπο στο θάνατο η μαγεία, Κάθριν? Ναι, μπορεί. Να τον κάνει τον άνθρωπο, αν κάποιος κάνει μαγεία, δεν έχεις ακούσει που λέει λιώνει σαν το κερί ή λιώνει σαν το σαπούνι? Πόσες φορές το έχουν πει? Γιατί η μαγεία αυτή που του έχουν κάνει αυτόν τον ανθρώπο έχει να κάνει με κεριά και με σαπούνια. Μάλιστα. Μαγείες. Εγώ κάνω καθαρισμούς, ενεργειακούς καθαρισμούς και σε ανθρώπους, έτσι, και σε σπίτια. Πότε ήταν, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο? Μπράβο, είχα πάει για έναν καθαρισμό. Εκεί μέσα υπήρχε τζιν στο συγκεκριμένο σπίτι, γιατί τα άτομα αυτά ήταν από Μικρά Ασία.
Μάλιστα. Και για να μην τα πολυλογώ, ο άνθρωπος που πέθανε μέσα σε αυτό το σπίτι, όταν ήταν και έμενε στην Κωνσταντινούπολη, γιατί από εκεί ήτανε, όχι τυχοδιώκτης, πώς λέγεται αυτός, Τυχοδιώκτης. τυχοδιώκτης. Κράτα το έτσι, τυχοδιώκτης. Και είχε πάρει όλες τις περιουσίες των ανθρώπων εκεί πέρα και είχε κάνει λεφτά από αυτό. Φαντάσου τι κατάρες και τι μαγεία μπορεί να έχει φάει αυτός ο άνθρωπος. Από τους Τούρκους εκεί πέρα και τους Έλληνες που ζούσαν στην Τουρκία. Αυτός έγινε πλούσιος. Με πολυκατοικίες ήρθε στην Ελλάδα. Τώρα κάνω ένα συνειρμό, γιατί Ναι. η Ορθόδοξη Εκκλησία παραδέχεται και έναν άλλον όρο, εκτός από τη μαγεία, και τη βασκανία, που δεν είναι ακριβώς το μάτιασμα, είναι μια ανώτερη συνθήκη. Δηλαδή, γιατί στην ερώτηση που σου έκανα πριν, μου ήρθε αυτό στο μυαλό, ότι και από βασκανία μπορεί πάλι να σκάσει ένα ζώο ή ακόμα και ένας άνθρωπος. Αυτά αναφέρονται, Ναι, πες μου. αυτά αναφέρονται και μέσα στα θρησκευτικά κείμενα, δεν τα βγάζω από το μυαλό μου. Όχι, ισχύουν. Άρα θέλω να πω ότι παρότι ακούγεται τρομακτικό αυτό σαν συνθήκη να υπάρχει αυτή η κατάσταση, είναι κάτι που η Εκκλησία δίνει σημασία και τα επικυρώνει στην ουσία περί βασκανίας και μαγείας. Ισχύει. Μάλιστα. Όπως και πολλοί, θα πω κάτι, γιατί και το είχα σαν συζήτηση σήμερα το πρωί με μια κοπέλα σε ένα άλλο group στο Facebook, που η Εκκλησία θεωρεί όσους ανθρώπους είναι ενδιάμεσους ή βλέπουνε, όπως εγώ καλή ώρα, ότι εγώ επικοινωνώ με το διάολο. Ναι, εντάξει, ας μην το πιάσουμε αυτό, δεν έχει νόημα. Γιατί θέλω να πω κάτι πάνω σε αυτό. Η Εκκλησία το λέει αυτό. Ναι, το κατάλαβα. Γιατί δέχονται τους μοναχούς και τις μοναχές ότι αυτοί είναι διορατικοί, αλλά όλοι οι άλλοι άνθρωποι που είναι διορατικοί εκεί έξω δεν είναι καλοί. Πώς γίνεται αυτό όταν ο μοναχός και η μοναχή, πριν γίνουν μοναχός και μοναχή, ήταν και αυτοί οι άνθρωποι και βλέπανε. Κατάλαβες. Εκεί. Κάποια πράγματα τα δέχονται, κάποια πράγματα δεν τα δέχουν. Κάποια πράγματα ό,τι συμφέρει τους τα δέχονται. Sorry, μέχρι εκεί. Αυτό ήθελα να πω. Ο καπνός, λέει, το αλάτι, το χοντρό, γενικά, λέει, γράφουν εδώ, βλέπω τα σχόλια, βοηθάει, ας πούμε, σε μια διαδικασία άμυνας. Τώρα δεν το κατάλαβα βέβαια ιδιαίτερα το σχόλιο. Λοιπόν, αν έχετε ερωτήσεις, γράψτε τες τώρα, γιατί πάμε στο φίλι. Αν το manifestation θεωρείται μαγεία. Όχι. Οι τεχνικές manifestation δεν θεωρούνται μαγεία. Είναι ενέργεια από εσένα για εσένα. Ακριβώς. Και εγώ κάνω πολύ manifestation. Ωραία. Τι άλλο έχουμε να συμπληρώσουμε, Κάθριν? Είπαμε λοιπόν πώς μπορεί κάποιος μέσα από συμπτώματα να καταλάβει τι συμβαίνει, αφού πρώτα επισκεφτεί βέβαια τους επιστήμονες γιατρούς, να δει μήπως είναι κάποιο οργανικό ζήτημα. Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Μετά, ανάλογα το τι πιστεύει και πού πιστεύει, μπορεί να απευθυνθεί ή στην εκκλησία ή σε κάποιο medium ενδιάμεσο όπως εσύ, αν δεν πιστεύει. Στην ανάλογη θρησκεία. Στην ανάλογη θρησκεία. Ναι. Πολύ ωραία. Άρα είναι κάτι που υπάρχει στη ζωή μας και η αλήθεια είναι ότι ακούγεται χρόνια, αιώνες. Είναι δηλαδή κάτι που έχει μείνει μέσα στην κοινωνία, άρα όπου καπνός υπάρχει και φωτιά. Δεν είναι τίποτα τυχαίο. Έχεις να δώσεις κάποια συμβουλή γενική πώς μπορεί κάποιος να προστατεύει την ενέργειά του, το πεδίο του με κάποιον τρόπο για να μην είναι εύκολος στόχος κατά μία έννοια? Επειδή όταν ήμουνα με το Warren Foundation, με τους Warrens, έτσι, το έχω ξανασυζητήσει αυτό, οι Warrens, το Foundation είχε να κάνει με όλες τις θρησκείες. Όχι μόνο, επειδή ήταν πολύ φανατικοί χριστιανοί οι Warrens, καθολικοί. Όταν φτιάχτηκε το Foundation μετά από αυτούς, περιλάμβανε όλες τις θρησκείες. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι να σεβόμαστε όλες τις θρησκείες. Άρα,
αν κάποιος πιστεύει ότι με την προσευχή μπορεί να θωρακίσει την ενέργειά του και την άβρα του, να κάθεται να κάνει τις προσευχές του, να θωρακίσει την άβρα του και την ενέργειά του. Είναι άλλοι που πιστεύουν ότι με το άσπρο φως, παίρνοντας το άσπρο φως από το σύμπαν, να θωρακίσουν, ξέρεις, με το να θωρακίσουν μέσω διαλογισμού. Υπάρχουν άλλοι τρόποι, δηλαδή να έχεις, εγώ τι κάνω, παράδειγμα, σαν Κατερίνα. Μέσα στο σπίτι μου κάθε μέρα όταν θα σφουγγαρίσω θα βάλω αλάτι μέσα στο κουβά μου για να θωρακίσω το σπίτι μου, να προστατέψω το σπίτι μου οποιαδήποτε ενέργεια. Να βάλω μέσα καμφορά. Η καμφορά σαν εθέριο έλαιο κάνει σαν, πώς να το πω, σαν ένα πλέγμα μέσα στο σπίτι. Το χρησιμοποιούσαν από αρχαίες θρησκείες όλα αυτά. Και αυτό, για να θωρακίσω εγώ το σπίτι μου. Ναι. Κάθριν, υπάρχει μια γενική ερώτηση. Εγώ από μόνος μου καταλαβαίνω ότι είναι πολύ ανοιχτή και πολύ γενική ερώτηση, αλλά μήπως τυχόν, γράφει εδώ μια φίλη νομίζω 2-3 φορές, αν ως medium που είσαι έχεις προσεγγίσει λίγο ποιο μπορεί να είναι το άμεσο μέλλον της Ελλάδος ή τι διαισθάνεσαι. Αν και νομίζω, ωραία, αλλά να τις κάνουμε το χατήρι, τουλάχιστον να τη διατυπώσω εγώ την ερώτηση. Λοιπόν, επειδή μου είχε ξαναρωτηθεί αυτή η ερώτηση πριν, στην αρχή του χρόνου, του 24, συγγνώμη, γιατί είμαστε στο 24, γιατί εγώ γράφω μέσα σε paranormal περιοδικά στην Αμερική. Και πάντα με ρωτάνε από την αρχή του χρόνου πώς βλέπω το χρόνο. Δηλαδή με είχαν ρωτήσει πώς βλέπω το 2024 και τι θα γίνει. Και υπάρχει μέσα σε αυτό που είχα πει ότι θα ξαναβγεί ο Τραμπ. Θα υπάρχουν, ξέρεις, καταβλισμοί, θα υπάρχουν τσουνάμια, θα βρεθεί η Ατλαντίδα, τα είχα πει όλα αυτά. Θα ξαναγεννηθούν κάποιο είδος δεινόσαυροι. Τώρα πώς βλέπω την Ελλάδα. Αυτό είναι πάρα πολύ λεπτό θέμα, έτσι, το πώς βλέπω εγώ την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Αν θες μπορώ να σε βοηθήσω. Πες μου. Καφές. Ας περνάνε όλοι καλά, ευχάριστα, γιατί δεν είναι μόνο η Ελλάδα, οι δοκιμασίες θα γίνουν πιο σκληρές και πιο έντονες και να κρατήσουν όλοι, λέω εγώ τώρα έτσι κάτι, να ευθυμίσω μεν Κάθριν, έτσι. Το αισιόδοξο κομμάτι ότι κάποια στιγμή τα πράγματα θα φτιάξουν, απλά τώρα θα μπούμε ίσως στο πιο δύσκολο μονοπάτι της ιστορίας. Έτσι λέω εγώ. Εσύ τι λες? Σε βλέπω πιο σκεπτική εσένα. Είμαι πολύ σκεπτική γιατί... Τώρα τι να πω. Θα πω αυτό που νιώθω. Γιατί έτσι είμαι εγώ και είμαι ειλικρινής άνθρωπος. Μας κυβερνούν τα λάθος άτομα. Τέλος. Αυτό έχω να πω. Αν δεν φύγουν αυτά, δεν πρόκειται να προχωρήσουμε σαν χώρα. Εντάξει, αυτό τώρα είναι γενικό. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Αλλά εγώ περίμενα να καλύψεις και την κυρία εδώ που ρωτάει. Δηλαδή, τι βλέπεις, ας πούμε, ως medium? Για πες μας. Γιατί εγώ σου πήρα το λόγο τώρα και θα με κατακρίνουν. Πες αυτό που έχεις δει εσύ. Κοίτα να σου πω κάτι. Όπως θα φτάσουν όλες οι άλλες χώρες, εμείς δεν θα φτάσουμε. Εμείς έχουμε μεγάλη προστασία από πάνω μας. Έχουμε μια μικρή Ελλαδίτσα, έχει ό,τι έχει όλη η γη. Όλη η γη είναι συσσωρευμένη σε μια μικρή Ελλάδα. Τα έχουμε όλα και έχουμε μεγάλη προστασία. Έχουμε ένα πέπλο από πάνω μας που μας προστατεύει. Ό,τι και να γίνει θα μας αγγίξει για 2 μέρες, 3, 5, 6, παραπάνω όχι. Λοιπόν, τι έχουμε να πούμε για το τέλος? Θες να συμπληρώσεις κάτι? Γιατί νομίζω οι ερωτήσεις όσες ήταν απαντήθηκαν. Ωραία, ναι. Όχι, δεν έχω να πω και κάτι για το τέλος. Απλά ο κόσμος να προσέχει, γιατί υπάρχουν πολλοί επιτίδιοι έξω εκεί που θα τους πάρουν και τα λεφτά τους. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Μπράβο. Και να μην μπερδεύουν τα medium με τους μάγους. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Έτσι. Απλά να προσέχουν που πάνε, τι κάνουν, το οτιδήποτε.
να μην επεμβαίνουν στην ελεύθερη βούληση κανενός για να διεκδικήσουν αυτό που θέλουν. Είναι άκρως απαγορευτικό. Είναι. Και θα το... Λοιπόν, Κάθριν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Εύχομαι και την καινούργια χρονιά, καταρχήν να έχεις καλές γιορτές, να περάσεις καλά και εύχομαι την καινούργια χρονιά να έχουμε πάλι την ευκαιρία να σε έχουμε εδώ πέρα, γιατί τα θέματα είναι ανεξάντλητα Όντως. και θα γράψουμε και στο βιντεάκι, όπως το είχαμε κάνει και την άλλη φορά νομίζω, αν και τα είπες και στη ροή του λόγου σου, αλλά πες τα εδώ για να τα ακούσουν πάλι τα παιδιά, γιατί έχουν μπει και άλλα άτομα. Έχεις σταματήσει τώρα τις εκπομπές στο YouTube, θα τις ξεκινήσεις από την καινούργια χρονιά δηλαδή, ξέρεις και ημερομηνία. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχει, στο κανάλι υπάρχουν εκπομπές, έτσι. Πες τα λίγο, πες τα λίγο. Είναι τα δύο κανάλια, ένα είναι το Hunger Nights που κάνω τις εκπομπές με το Στέλιο. Στους Hunger Nights και κάνουμε και έρευνες. Και υπάρχει το δικό μου το κανάλι που είναι το Oracle Whispers by Catherine Soriros, που μπορούν να με βρουν, που ανεβάζω όλες μου τις εκπομπές εκεί πάνω που κάνω και με το Στέλιο. Αυτό που γράφει τώρα το προφίλ σου εδώ. Ναι. Μπορούν να με βρουν και στα δύο. Στο TikTok δηλαδή βγαίνεις μόνο όταν είσαι και στο YouTube, έτσι, δηλαδή κάνεις παράλληλο live, ας το πούμε. Ναι. Στο TikTok δηλαδή, όχι, στο TikTok δεν κάνουμε έρευνες. Ποτέ. Η ομάδα μας δεν κάνει. Η δικιά μας η ομάδα, η Hunger Nights, δεν κάνουν ποτέ έρευνες live έρευνες στο TikTok. Μόνο μέσω YouTube θα δείτε τις έρευνές μας. Λοιπόν, να πω και εδώ γιατί ρωτάει, τώρα δεν ξέρω αν είναι η κυρία ή κυρίως, δεν βλέπω και καλά. Οπότε να διαφημίσω και εγώ το δικό μου το κανάλι, μπορώ? Βεβαίως. Βεβαίως, ευχαριστώ. Λοιπόν, πατώντας επάνω στο nickname, το λέω για αυτούς που είναι ήδη μες στο TikTok, μες στο live, ή θα δούνε μες στο TikTok αυτό το απόσπασμα. Εάν πατήσετε λοιπόν στο Sir Nicholas, μπαίνετε μέσα στο προφίλ μου. Εκεί υπάρχει ο σύνδεσμος του YouTube. Σας πηγαίνει αυτόματα στο κανάλι στο TikTok. Και εκεί θα βρείτε πάρα πολλά βιντεάκια από διάφορες και διαφορετικές θεματολογίες. Μέσα εκεί είναι και η φίλη μου εδώ, η Κάθριν. Νομίζω έχει δύο βίντεο. Λοιπόν, Κάθριν, σε ευχαριστώ πολύ. Καλά να περάσετε. Λοιπόν, Στέλιο μου. Σας και χίλια ευχαριστούμε πραγματικά. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να περάσουμε πανομόρφα και για τους πολλοί Έλληνες, καλά Ηλιούγεννα. Σωστά. Θα τα πούμε το 2025. Έτσι. Ναι, σωστά. Φιλάκια πολλά σε όλους. Φιλάκια πολλά.